Πρώτα λόγο στον Δημήτρη τον Παπάκο, που συμμετέχει στην παράταξη και είναι και εκπρόσωπος της Κοινωνικής Συμφωνίας και Τραυματίας. Εκ μέρους του Κόμματος Κοινωνικής Συμφωνίας, εκφράζω την απόλυτη ταύτισή μου με τον Άρη Βασιλόπουλο. Πιστεύω ότι από την εμπειρία μου τα τελευταία χρόνια, δηλαδή εδώ στην Φιλαδέλφια, και τις προσπάθειες που έχουν γίνει, τις καταγγελτικές προσπάθειες που έχουν γίνει για ό,τι αφορά τα κακό κείμενα στο Δήμο της Νέας Φιλαδέλφειας, αυτή η προσπάθεια έχει τελείως διαφορετικά χαρακτηριστικά. Αυτή η προσπάθεια θέλει να αναλάβει το Δήμο και μπορεί να την αναλάβει. Αρκεί όλοι εσείς και εμείς να κάνουμε το καθήκον μας. Δηλαδή, βγαίνοντας από εδώ, όχι μόνο να αφήσουμε, όπως είπα στην αρχή, ας πούμε, με συμβούλησε ο υποψήφιος δήμαρχος μας, ο Άρης, να αφήσει το τηλέφωνο, το mail του ή τη διευθυνσή του για να επικοινωνούμε μονίμως μαζί τους, αλλά και να στηρίξουν την παράταξη οικονομικά. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να μπορείς να σταθείς στα πόδια σου. Οι υπόλοιποι έχουν χρηματοδότηση. Εμείς δεν έχουμε χρηματοδότηση. Είμαστε εμείς οι ίδιοι. Άρα αυτό πρέπει να το λάβει υπόψη ο καθένας. Το 1 ευρώ, τα 2 ευρώ, τα 5 ευρώ. Πιστεύω ότι η συντρόφισσα Ιδούλου έθεσε ένα πολύ σοβαρό θέμα, το οποίο για τα επόμενα χρόνια θα αποτελέσει τον άξονα του αγώνα του ελληνικού λαού για την κατάκτηση, την ανατροπή της υπάρχουσας κατάστασης και τη δημιουργία μιας νέας άλλου τύπου εξουσίας. Το μέτωπο των λαϊκών δυνάμεων. Οι λαϊκές δυνάμεις πρέπει να συμπτυχθούν. Αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ είναι η κυρίαρχη δύναμη. Οι θέσεις και οι απόψεις του είναι σωστές. Είναι αυτές οι οποίες θα μπορέσουν να δώσουν καλύτερες μέρες στον ελληνικό λαό. Εμείς πρέπει να στρατευτούμε μαζί του. Ο καθένας από το μετερίζει του. Δεν χωράνε εδώ μα. Όλοι έχουμε και θα έχουμε. Στο διάβα θα έχουμε πολλές αδιαφωνίες, καλές διαφωνίες. Είναι πολύ καλές διαφωνίες. Αλλά όλοι μαζί σε μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Ζούμε στην εποχή των τεράτων που έλεγε ο μεγάλος Γκράμψι, ο Ιταλός μαρξιστής. Τα τέρατα δεν βαλεύονται χαϊδεύοντάς τα. Πρέπει να αποκτήσουμε τη δομή η οποία θα μας επιτρέψει να συγκρουστούμε μαζί τους. Το μνημόνιο είναι ένα εργαλείο. Το μισητό μνημόνιο είναι ένα εργαλείο το οποίο χρησιμοποιείται από τον παγκοσμιοποιημένο πλέον νέο φιλελεύθερο καπιταλισμό για να κατορθώσει, να δυναστεύσει τους λαούς του κόσμου. Πιο συγκεκριμένα στην Ευρώπη αυτό διευθύνεται από τα κέντρα τα ευρωπαϊκά. Έχουμε δυνατότητα εμείς να δράσουμε? Πιστεύω πως ναι. Εάν όμως, αυτή είναι προϋπόθεση κατά τη γνώμη μου, όταν θα μας ρημώξουν, γιατί θα μας ρημώξουν μετά από 1 χρόνο, 6 μήνες, όταν θα γίνουν εκλογές και θα τις πάρουμε, οι πανελλαδικές εκλογές, τότε θα μας ρημώξουν. Τότε λοιπόν το κάθε σπίτι, η κάθε οικογένεια, ο κάθε δρόμος της Φιλαδέλφειας και όλης της Ελλάδας πρέπει να είναι έτοιμος να κινητοποιηθεί, να κατέβει στον δρόμο να υπερασπίσει τα δικιά του. Μόνον έτσι οι λαοί ιστορικά κατόρθωσαν να σταθούν στα πόδια τους. Σας ευχαριστώ. Ένα σύντομο χαιρετισμό από τον Θανάση τον Μάλιο, πρώην επικεφαλή της Δύναμης Πολιτών, δημοτικός σύμβουλος. Τέλος. 3 φορές τέλος να ζητήσουμε. Νομίζω ότι για το θέμα που σήμερα κάναμε σαν Δύναμη Πολιτών τη συγκέντρωση, τα πράγματα μάλλον έχουν εξαντληθεί, δεν θα μιλήσω για αυτά. Θα μιλήσω για 2 σημαντικούς παράγοντες. Ο ένας παράγοντας είναι πρόσωπο
Και ο άλλος παράγοντας είναι η διαδικασία. Η Δύναμη Πολιτών ιδρύθηκε το 2010. Πήγαμε στις εκλογές ένα μήνα πριν από την ημερομηνία των εκλογών. Καταφέραμε να παρουσιαστούμε στο Δημοτικό Συμβούλιο με έναν Δημοτικό Σύμβουλο, αλλά δεν είναι αυτό το κυρίαρχο. Το κυρίαρχο ήταν ότι αυτά που σήμερα συζητάμε εδώ για το μνημόνιο και για τον Καλλικράτη τα είχαμε στο πρόγραμμά μας το 10, όταν καμιά παράταξη δεν αναφερόταν στο μνημόνιο και στον Καλλικράτη. Δυστυχώς επαληθευτήκαμε, όχι εμείς. Εμείς τα πήραμε από τις αναλύσεις που έκαναν όσοι βρίσκονταν κοντά στο ζήτημα. Σήμερα, ελέγχθη αυτό, βρέθηκαν και βρίσκονται πάμπολοι που ανακάλυψαν ότι το μνημόνιο είναι η καταστροφή, ότι ο Καλλικράτης περιθωριοποίησε την αυτοδιοίκηση και την οδηγεί σε διάλυση. Αυτό είναι ένα σημαντικό στοιχείο, θα πρέπει κανείς να το δει. Βέβαια, ταυτόχρονα θέλω να τονίσω ότι δεν βρισκόμαστε εδώ με έναν επικεφαλής απλά γιατί ο ίδιος είπε κατεβαίνω και ελάτε πίσω μου. Όλοι οι άλλοι ακολουθήθηκαν διαδικασίες δημοκρατικές. Αναλογιστείτε, στις τοπικές εφημερίδες γράφονται ότι θα είναι 8 υποψήφοι. Ποιος από όλους έχει βγει μέσα από συλλογικές διαδικασίες τέτοιας μορφής όπως σήμερα εμείς παρουσιάζουμε το δικό μας υποψήφιο? Κανένας. Απλώς το αποφάσισε το δικό του γραφείο και κατέβηκε υποψήφιος. Οι διαδικασίες που ακολουθήσαμε ήταν δημοκρατικότατες. Νομίζω ότι και η επιλογή ήταν πάρα πολύ καλή, αν όχι τέλεια. Το τέλειο θα μας το οδηγήσει ο ίδιος ο Άρης, τον οποίο εκτιμώ απερίφραστα και νομίζω ότι θα μπορέσει να αποδώσει και ήθος και αγωνιστικότητα και γνώση. Ας ακολουθήσουμε λοιπόν, όχι γιατί είμαστε υπέρ του δημοκρατικού συστήματος στην τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά γιατί πρέπει να έχουμε έναν που να είναι επικεφαλής και όλοι οι άλλοι θα είμαστε ίσοι, αλλά αυτός θα προεξέχει, γιατί πρέπει να πάμε προς τα μπροστά με συγκεκριμένο άτομο. Έχουμε συνηθίσει όλοι μας να απευθυνόμαστε στο Δήμαρχο. Μακάρι να μην απευθυνόμαστε μόνο για παράπονα. Ευχαριστώ. Όποια θέλει να πάρει το λόγο, να κάνει για σύντομα και να κάνει κάποιες ερωτήσεις. Ευχαριστώ. Θέλω να πω δύο πράγματα, να ξαναγυρίσω στο θέμα του Καλλικράτη. Κλεοπάτρα Βίγκια, λέγομαι δικαστικός, στέλεχος 30 χρόνια στην τοπική αυτοδιοίκηση της Αθήνας, της Καλαμάτας, της Πάτρας, 13 χρόνια. Λοιπόν, έγινε μια συζήτηση για τον Καλλικράτη που έχει κάνει την εντύπωση, μπορεί να δημιουργηθεί η εντύπωση ότι ο Καλλικράτης είναι κάτι πάρα πολύ κακό. Ας δούμε τι θέλουμε. Θέλουμε ένα κράτος υδροκέφαλο που όλη η εξουσία συγκεντρώνεται στο κέντρο και δεν διανέμεται, δεν αποκεντρώνεται. Νομίζω πως όχι. Όλοι θέλουμε μια εξουσία η οποία θα αποκεντρώνεται, που μπορεί να αποκεντρωθεί. Όμως, αυτό που έγινε, κάθε άλλο, παρά έγινε ορθολογικά, αντιρουσπετολογικά, έγινε πρόχειρα και στο γόνατο, χωρίς καμία σκέψη της περίσκεψης, ούτε επάντηση των τοπικών προβλημάτων, όλων αυτών που θύχτηκαν στη συνέχεια. Λοιπόν, ο Καλλικράτης είναι κάτι καλό, το οποίο εμείς πρέπει να το φτιάξουμε. Ορθολογικά, με ορθολογικό τρόπο. Αυτή ήταν έτσι μία μικρή κουβέντα όσον αφορά τον Καλλικράτη. Τώρα, από το χώρο το δικό μου, επειδή υπηρέτησα, τώρα είμαι συνταξιούχος, στον χώρο του πολιτισμού, έχω πάρα πολλές λεπτομέρειες αποκομίσει από αυτόν τον χώρο, όσον αφορά το θεσμικό πλαίσιο των πολιτιστικών του Καλλικράτη, το οποίο είναι δραματικό, διότι έχει δημιουργήσει ένα χώρο στα πολιτιστικά απολύτως γραφειοκρατικό. Δεν μπορούν να λειτουργήσουν ούτε οι καλλιτέχνες,
ούτε ο κόσμος να εισπράξει αυτό το αγαθό. Εγώ είχα ένα εργαστήριο δημιουργήσει, είχα οργανώσει το εργαστήριο, το εργαστικό εργαστήριο του Δήμου Πατρέων από το 2000 μέχρι το 2012 με 500 μαθητές, 300 παιδιά και 200 ενήλικες. Θεωρείται, για όποιον έχει παρακολουθήσει αυτά, ότι ήταν ένα πρότυπο εργαστήριο στην Ελλάδα, με εξαιρετικά καλούς καλλιτέχνες, οι οποίοι ερχόντουσαν όχι βάσει των τοπικιστικών κριτηρίων. Συλλέγαμε ότι υπήρχε καλύτερο από τον τόπο, από το τοπικό στοιχείο, αλλά συμπληρώναμε επίσης από το καλύτερο που θα φέρναμε με τον πιο οικονομικό και τον πιο λογικό τρόπο από αλλού. Διότι τα πολιτιστικά στους Δήμους, και κλείνω, θα πρέπει να γίνονται, γι' αυτό μιλάω από αυτό το χώρο, με έναν τρόπο όσο το δυνατόν πιο ανεβασμένο το επίπεδό τους και όχι πλάτο κουλουράκια με τα δυο χεράκια. Αυτό έχει οδηγήσει σε ένα σωρό χρήματα να κατασπαταλώνται στους Δήμους τάχα για τον πολιτισμό και να γίνονται διάφορες αχλαμάρες που τις βλέπω και λυπάμαι. Το εργαστήριο αυτό έκλεισε της Πάτρας γιατί το θεσμικό πλαίσιο του Καλλικράτη ήταν τέτοιο που αδυνατούσε ο διευθυντής, που ήμουν εγώ στην προηγουμένη περίπτωση, να επιλέξω τους συνεργάτες μου. Δηλαδή είναι πάρα πολύ απλό όταν κάνεις μια ποδοσφαιρική ομάδα να λες θέλω αυτούς τους παίχτες για να βάλω τα γκολ. Και όταν είσαι διευθυντής σε ένα τέτοιο χώρο, όταν έχεις την ευθύνη ενός τέτοιου χώρου για να κάνεις μια πολύ δυνατή μορφή μέσα στο χώρο εκεί πέρα, να μην μπορείς να επιλέξεις τους συνεργάτες. Λοιπόν, όλα αυτά θα έλεγα στους υποψήφιους δημάρχους ότι από τώρα και κάθε βράδυ να αρχίσουμε μια βαθιά μελέτη πάνω στις λειτουργίες τις θεσμικές του Καλλικράτη και να συγκεντρωθούν ακόμη στους χώρους, γιατί τα πολιτιστικά είναι ένα τμήμα ενός ευρύτερου συνόλου. Υπάρχουν τομείς. Στο ΣΟΤΑ δεν είναι μόνο τα πολιτιστικά τυχαίνει να έχω εγώ μια εμπειρία. Έτσι, να μαζέψουν όσο μπορούμε όλες αυτές τις λειτουργίες και να είναι έτοιμοι την ώρα που θα βγουν για να αναλάβουν την εξουσία, να ξέρουν μέσα από τα συλλογικά όργανα των ΟΤΑΝ να διεκδικήσουν τις αλλαγές στον Καλλικράτη με μαχητικότητα, με φασιστικότητα. Ο Καλλικράτης πρέπει να γίνει άλλος, ο Καλλικράτης είναι καλός, πρέπει να τον κάνουμε προς όφελος των πολιτών. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λέγομαι Θοδόρης Αγγελόπουλος και στον δρόμο για τις 25 του Μάη νομίζω ότι είναι ο πιο σημαντικός δρόμος. Οι εκλογές για την τοπική αυτοδιοίκηση, όχι μόνο στην Ελλάδα, διεθνώς, είναι ο σημαντικότερος αγώνας που γίνεται με δεδομένο το γεγονός ότι η τοπική αυτοδιοίκηση είναι πάντα ο πιο κοντινός τρόπος άσκησης εξουσίας προς τον πολίτη. Ο πολίτης, το είπε ο Δήμαρχος νωρίτερα και το σέβομαι απολύτως, θα πάει πρώτα στον Δήμαρχο για να πει το παραπονό του ή για να πει το αίτημά του ή για να πει και εκείνο το πονηρό το οποίο έδειξε ότι αν δεν συγχωρείς όλα γίνονται. Στον δρόμο αυτό λοιπόν μπαίνει ένα τεράστιο θέμα. Ποιος κυβερνάει αυτή τη χώρα και πώς θα πάμε εμείς προς αυτές τις εκλογές. Το ποιος κυβερνάει αυτή τη χώρα, ξέρετε, λέγονται διάφορα. Άλλοι λένε ότι κυβερνάει ο Βενιζέλο Σαμαρισμός, δύσκολο να το προφέρουμε. Άλλοι λένε ότι τον κυβερνάει η Τρόικα. Άλλοι τα διάφορα διευθυντήρια. Ξέρετε, είναι πολύ εύκολο να δώσουμε αυτή την έννοια, ότι κάποιοι άλλοι το κυβερνούν. Η δική μου γνώμη είναι ότι αυτό το τόπο και αυτό το λαό σήμερα το κυβερνάει ο φόβος. Ο μεγάλος φόβος. Και αυτό είναι ένα από τα θέματα, τα κυρίαρχα, στη βάση των οποίων δεν μπορούμε να ορθοποδήσουμε και να δημιουργήσουμε μια εναλλακτική κίνηση, ένα εναλλακτικό κίνημα ανατροπής. Βέβαια, ο φόβος έχει καλλιεργηθεί από κάποιους
έχει καλλιεργηθεί από τα πολεμικά ανακοινωθέντα των έτσι λεγόμενων δελτίων ειδήσεων των 7 με 9. Και βέβαια αυτά εκφράζονται. Αυτές οι διαδικασίες και αυτός ο τρόπος διαμόρφωσης της σκέψης μας εκφράζεται από κάτι πολύ συγκεκριμένο. Θα σας το πω σχηματικά με ένα τρίγωνο. Στην πάνω κορφή, ας πούμε, είναι τα μου τα οποία από μόνα τους διαμορφώνουν την κοινή γνώμη και δεν περιμένουν να πάρουν τις οποιασδήποτε κατευθύνσεις από το Μαξίμου ή οπουδήποτε αλλού. Στην άλλη άκρη αυτού του ισοσκελούς τριγώνου είναι το τραπεζικό σύστημα, το οποίο το γνωρίζαμε, το είπαν άλλοι, και χαίρομαι για τον γιατρό, ο οποίος είπε δεν θα αφήσουμε κανένα σπίτι να το πάρουν οι τράπεζες. Και στην άλλη άκρη είναι η γνωστή σε όλους, τους ανέφερε ο γιατρός νωρίτερα, είναι οι μεγάλοι εργολάβοι και οι εθνικοί μας χωρικοί που μας κάνουν τις όποιες διαδικασίες, είτε δρόμους είτε οτιδήποτε άλλο. Στη μέση αυτού του τριγώνου λοιπόν είναι η εξουσία κυβερνητική του βενιζολοσαμαρισμού, την οποία αυτό το τρίγωνο όμως τη συμπιέζει όπως θέλει. Αντίδοτο σε αυτή την υπόθεση, αγαπητοί φίλοι, εδώ είναι που πρέπει να δημιουργηθεί, είναι η τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι οι ανθρωποί της. Είναι αυτοί του οι οποίοι είναι καθημερινά κοντά σας, που είναι μαζί με εσάς, είστε σύζυγοι και είμαστε εμείς δηλαδή. Και είμαστε εκείνοι οι οποίοι θα διαμορφώσουμε σε κάθε δήμο, σε κάθε χωριό, σε οποιοδήποτε μέρος απομακρυσμένο είτε κεντρικό της Ελλάδας, θα διαμορφώσουμε τη νέα κατάσταση. Είναι η μεγάλη μας ευκαιρία. Ούτε οι ευρωεκλογές, ούτε οι εθνικές εκλογές, κατά τη γνώμη μου, έχουν τη σημασία που έχουν αφού έχει αυτή η διαδικασία. Από τώρα μέχρι τις 25 του Μάη μένουν 4 μήνες. Εάν δεν τις αξιοποιήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση, τότε μην περιμένουμε και πολλά από οποιαδήποτε κυβέρνηση και αν βγει αύριο. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Μαρία Λεκάκου λέγομαι, είμαι μέλος του κινήματος Δεν Πληρώνω. Θέλω να σας πω το εξής. Σε μια δίκη πρόσφατα που έγινε του κινήματος Δεν Πληρώνω και συγκεκριμένα εμού και του συζύγου μου, του Βασίλη του Παπαδόπουλου, ο εισαγγελέας, ο οποίος μάλιστα είχε προσληφθεί 1 μήνα πριν εκεί, ειδικά για μας, είχαμε μια πριβέ δίκη 8 ώρων, μας περιποιήθηκε πάρα πολύ καλά ο Κόκολας, μας πρότεινε το εξής, ότι σας εκτιμάω σαν επιστήμονες, μπράβο που αγωνίζεστε, αλλά γιατί δεν αγωνίζεστε με τα νομικά μέσα. Μας πρότεινε ο εισαγγελέας, ο οποίος είχε χαρακτηρίσει τη δίκη μας κοινική και όχι πολιτική, κάνοντας μανιφέστο προς τους ανθρώπους του κινήματος Δεν Πληρώνω, δηλαδή πολύ πολιτική στάση, να σταματήσουμε να αγωνιζόμαστε στον δρόμο, γιατί ήταν ο Μπόγκολας από πίσω του, και όλοι οι μεγαλοεργολάβοι και όλοι οι μεγαλοτραπεζίτες και όλα τα λαμόγια που μας διοικούν αυτή τη στιγμή και χρόνια τώρα, να σταματήσουμε να αγωνιζόμαστε στους δρόμους για τα δίκαιά μας. Καταπατούσε το Σύνταγμα εκείνη την ώρα και μάλιστα μας πρότεινε να μην πηγαίνουμε από τις εθνικές μας οδούς, αλλά από τους παραδρόμους. Να σκοτωνόμαστε στους παραδρόμους δηλαδή. Χαρίσανε τους εθνικούς μας δρόμους και μας προτείνουν να σκοτωνόμαστε στους παραδρόμους. Και μάλιστα ο εισαγγελέας τα είχε κοιμιάσει με τους δικηγόρους του Κόκολα, σφιχταγκαλιασμένοι ήτανε, μαζί με τη δικαστήνα. Σε μια άλλη δίκη πάνω στη Βέρεια, αθώθηκε ο συναγωνιστής Φλάνογλου επειδή συνέβησε ρεύμα, ηλεκτρικό ρεύμα. Επομένως, σας συνιστώ, έχει δημιουργηθεί δεδικασμένο, κατορθώσαμε μια νίκη εκεί, να συνδέουμε ρεύματα αβέρτα κουβέρτα. Αν δεν αγωνιστούμε στον δρόμο συναγωνιστές και σύντροφοι, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Έχουμε πιστεί γι' αυτό. Η δικαιοσύνη είναι ταξική. Να μην πούμε το 100%, υπάρχουν και φωτεινές εξαιρέσεις. Αν βλεφτούμε στα νομικά τερτύπια, είμαστε χαμένοι. Για να αλλάξουμε το παραμικρό, πρέπει συγχρόνως να παλεύουμε και για το ολικό. Για τη συνολική ανατροπή αυτού του σάπιου,
καπιταλιστικού συστήματος έχει ονοματεπώνυμο. Σήμερα είναι Σαμαράς Βενιζέλος, πριν ήταν και Κουβέλης, πιο πριν και άλλα διάφορα εκεί πέρα εξαμπλώματα, τα οποία είναι το υπηρετικό προσωπικό που σκύβει τη μέση και υπηρετεί το σύστημα σκύβοντας τη μέση με συγκεκριμένα ωφέλη οικονομικά. Δεν είναι άειλα όλα αυτά. Περνάνε από τα υλικά συμφέροντα, δυστυχώς. Για να επιτύχουμε λοιπόν το μερικό, δηλαδή για να παλέψουμε για το πάρκο, για να παλέψουμε για το νηπιαγωγείο, για τα σχολεία, πρέπει συγχρόνως να μην χάνουμε το δάσος. Πρέπει συγχρόνως να παλεύουμε για τη συνολική ανατροπή αυτού του σάπιου καπιταλιστικού συστήματος που μας έχει καθίσει αιώνες στο σβέρκο και δεν πρόκειται να σταματήσει αν δεν το σταματήσουμε. Πρέπει, συναγωνιστές και φίλοι, να του βγάλουμε τα σωληνάκια γιατί βρίσκεται στην εντατική. Είναι πάρα πολύ αδύναμο το σύστημα. Έχει ξοφλήσει. Το σύνταγμά μας λέει ότι πρέπει να τηρούν το σύνταγμα. Αυτό το αστικό σύνταγμα που έφτιαξαν και οι ίδιοι. Ότι πρέπει να τηρούμε το σύνταγμα και τους νόμους που συμφωνούν με αυτό. Αν οι νόμοι δεν συμφωνούν με αυτό, δικαιούμεθα και υποχρεούμεθα να τους ανατρέψουμε. Με τη σάρκα και τα οστά μας, όχι με τα λόγια, συναγωνιστές. Σας καλώ όλους στους δρόμους να κάνουμε επιτροπές συγκεκριμένες. Να έρθετε μαζί με το κίνημα Δεν Πληρώνω και εμείς μαζί με εσάς. Να μην αφήνουμε κανένα σπίτι χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα. Είναι δημόσιο κοινωνικό αγαθό. Το ηλεκτρικό ρεύμα δεν είναι είδος πολυτελείας, ούτε εμπορεύσιμο. Νερό. Κόβουνε νερό σε ινσουλινοεξαρτώμενους ασθενείς. Φανταστείτε τι αφυδάτωση παθαίνουνε, οι οποίοι κιόλας δεν έχουν και ινσουλίνες να αγοράσουν. Και επίσης οι ινσουλίνες συντηρούνται εντός ψυγείου. Και στην ερώτησή τους γιατί μας το κάνετε αυτό, η απάντησή τους είναι ότι κάνουμε τη δουλειά μας. Και ο Δήμιος κάνει τη δουλειά του και ο Ματατζής με το ρόπαλο, συναγωνιστές. Φόβο δώσανε και σπήρανε, διπλάσιο φόβο πρέπει να πάρουν. Δεν χαμπαρίζονται καθόλου με τα λογάκια μας. Με τις αιτήσεις μας, με τις ρυθμίσεις μας, μόνο με το φόβο να λάβει το βλέμμα μας και να μας φοβούνται, όχι να μας λυπούνται. Λοιπόν, συναγωνιστές, όλοι μαζί στους δρόμους και να έχουμε την αισιοδοξία που πηγάζει από μέσα μας και από την ιδεολογία μας. Την ιδεολογία αυτή που έχει κέντρο τον άνθρωπο και όχι το κέρδος. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, επειδή έχουμε τον κύριο Τζόκα εδώ και χρειάζεται να σηκωθώ, δεν νομίζω. Και από ό,τι διάβασα, έχει γράψει και σύγγραμμα για το χρέος του 19ου αιώνα. Ήθελα μια ερώτηση καταρχήν. Πώς αντιμετωπίστηκε το 19ο αιώνα το χρέος της Ελλάδας σε σχέση με τις σημερινές συνθήκες, αφενός. Οκτώβριο λέγομαι, πολίτης της Νέας Χαλκιδόνας, ξεχνάω τα πρώην. Δημοτικός σύμβουλος δήμαρχος, θα τα πίνω στην άκρη. Από την τοποθέτηση του δήμαρχου του Νίκου, Παπαμικρού, πραγματικά, περιέγραψε μία σκηνή στο Δημοτικό Συμβούλιο Φιλαδέλφειας, που πρωταγωνίστησαν το Σωματείο των Εργαζομένων για να γίνει αυτό το οποίο μας περιέγραψε πάρα πολύ ορθώς, εκβιάζοντας δια της παρουσίας την ψήφισή του. Δεν έγινε όμως καμία κουβέντα από καμία παράταξη. Αυτό που έχουν αγωνιστεί εργαζόμενοι για την κατάκτηση, πώς από τότε που δουλεύαν 13 ώρες το κατεβάσανε στις 7 ώρες. Δεν έγινε όμως καμία κουβέντα μήπως κάποιοι εργαζόμενοι, μια μεγάλη ομάδα μες στους Δήμους, θα πρέπει να σέβεται αυτές τις 7 ώρες τις οποίες πληρώνει ο Δημότης και έρχομαι προς το κίνημα δεν πληρώνω. Μήπως στην διαδικασία του δεν πληρώνω το χαράτσι μπορούμε να βάλουμε και εκεί που ξεφεύγουν τα δημοτικά τέλη.
Νομίζω ότι εφόσον τα δημοτικά τέλη είναι ανταποδοτικά και οι ώρες εργασίας είναι 7 και όχι 2-2,5, κάτι πρέπει να κάνουμε. Πάτε το υπόψη. Το δεύτερο, είναι δυνατόν δήμοι, πολύ σωστά το περιέγραψε ο Νίκος, ο οποίος άφησε μία λίστα οικημάτων, περιουσία στο Δήμο, που ξεκίνησε από ένα. Να παρέχεται δωρεάν, δεν θα το πω μηχανισμό δημοσίου συμφέροντος. Εγώ θα συμφωνήσω με την κυρία προηγουμένως και το ζήτημα το έβαλε ο Θανάσης στο Δημοτικό Συμβούλιο, ο μοναδικός που το έβαλε, να παραχωρείται οίκημα άνευ καταβολής σε δυνάμεις όχι κοινωνικού συμφέροντος, αλλά καταστολής. Πιστεύω καταλάβατε τι εννοώ. Οίκημα επί της οδού Μαραθώνος που ανήκει στο Δήμο Νέας Χαλκιδόνας. Τολμάτε? Ο κύριος Λάλος και μετά ο Βαγγέλης ο Γαβριλίδης και τελειώσαμε. Για να μην μείνουμε... Αγαπητοί φίλοι, νομίζω ότι οι εκλογές έχουν τελειώσει. Δεν πρέπει άρη να ετοιμάζεις προεκλογικό πρόγραμμα. Πρέπει να ετοιμάσεις τα εκτελεστέα έργα και τον προϋπολογισμό. Είναι τελειωμένα τα πράγματα. Αυτό απάνω θα ήθελα να επισημάνω ότι θα πρέπει να προσπαθήσει να κρατήσει το χαρακτήρα της πόλης μας, όσο και αν έχει ταλαιπωρηθεί καημένη, τα χρόνια που πέρασαν, παρόλα αυτά, νομίζω ότι είναι το μοναδικό μέρος στο Λεκανοπέδιο που μπορεί ακόμα και ο τελευταίος Αθηναίος να το αναγνωρίσει. Ποιος είναι ο Αθηναίος που θα βρεθεί στη Φιλαδέλφια και δεν θα ξέρει ότι είναι στη Νέα Φιλαδέλφια. Κύριε Παπαμικρούλη, δεν μπορώ να πω το ίδιο για τη Χαλκιδόνα. Προσθέσατε πολλά στη λίστα σας. Το ξέρω. Πολλάκι. Και ίσως ήμουν και αυτός ο πρώτος που σας συνέστησε και μάλλον έπαιξε ρόλο μεγάλο στην πρώτη σας εκλογή, την έμεση. Έχω ένα παράδειγμα. Θέλω να σκεφτείτε αν μπορούμε να ξαναζωντανεύσουμε το Ηρώδειο, το παλιό δημοτικό κέντρο και του Αγαλιανού, την πύλα του Αγαλιανού. Ήταν χαρακτηριστικά κτίρια, ήταν αυτά που χαρακτήριζαν την πόλη της Χαλκιδόνας. Αυτά τα πράγματα δεν ξέρω πόσο είναι όνειρο, πόσο είναι όραμα. Αλλά εσείς νομίζω σαν αρχιτέκτονες και με την ευαισθησία που σας χαρακτηρίζει και την πείρα που έχετε από πίσω, κάτι θα μπορούσατε να σκεφτείτε. Αυτά τα πράγματα μας έχουν μείνει ριζωμένα. Τα θυμόμαστε και κλαίμε. Ετοίμασε τα εκτελεστικά έργα και τον νέο προϋπολογισμό. Είσαι ο νέος δήμαρχός μας. Μια ερώτηση να κάνω πολύ σύντομα. Όποιος από τους 5 θέλει να απαντήσει, απαντήσει. Γενικά και μετά τα πρόσφατα γεγονότα με το σκηνικό, με το χάρτη των πουλών κτλ. Έχει ανοίξει μια πολύ μεγάλη συζήτηση για τη διαφθορά και συνολικά στο ελληνικό κράτος και προτείνοντάς το και στους ίδιους Δήμους. Και συζητώντας με αρκετούς ανθρώπους, μια κοινή και συνηθισμένη ερώτηση είναι η εξής, ότι και εσείς λέτε ότι είστε αριστεροί, ότι είστε τίμοι κτλ. Ή μπορεί να λέμε ότι έχουμε ανθρώπους μορφωμένους κτλ. Παρ' όλα αυτά, με ποια πολιτική, με ποιες δικλείδες ασφαλείας, εκτός της προσωπικής τιμιότητας των Δημοτικών Συμβούλων, μπορεί κανείς να αποτρέψει φαινόμενα διαφθοράς
και φαινόμενα τα οποία θα χτυπάνε τον προϋπολογισμό του Δήμου και θα βάζουν λεφτά σε τσέπες ανθρώπων χωρίς να υπάρχει γνώση των πολιτών. Θα ήθελα την εμπειρία από τους συναγωνιστές δημάρχους ή κάποιο πολιτικό σκεπτικό από την Ελένη του Δούρου ή τον Άρη ή τον σύντροφο από το κίνημα Δεν Πληρώνω, και το βάζω σαν ερώτημα συνολικά προς συζήτηση αυτό. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Πολύ σύντομα, 2-3 πράγματα πάρα πολύ συγκεκριμένα. Ακούμε ήδη και θα ακούσουμε πολύ περισσότερο στη συνέχεια για το ποιοι είναι. Είναι νέοι, είναι άγνωστοι, είναι το κίνημα τάδε, είναι το κόμμα, καθοδηγούνται. Λοιπόν, καταρχήν πρέπει να διευκρινίσουμε το εξής. Δεν δικαιούνται να βάζουν αυτά τα ερωτήματα αυτοί που ντρέπονται να πούνε από πού στηρίζονται. Αυτοί που μέχρι την πρόσφατη περίοδο σφάζονταν σε ποδιές για τα χρήσματα, δεν δικαιούνται σήμερα να παλεύουν και να μιλάνε ότι είναι ανεξάρτητοι. Δεν έχουν αυτό το δικαίωμα. Οι μόνοι που είμαστε πραγματικά ανεξάρτητοι πλημμωτική παράταξη είναι η δύναμη πολιτών για ένα πολύ συγκεκριμένο λόγο. Γιατί λέμε όλοι ποιοι είμαστε. Γιατί είναι ο ΣΥΡΙΖΑ με το πολιτικό του πρόγραμμα και με τον στόχο της πάλης για την ανατροπή, γιατί είναι το Δεν Πληρώνω με το πρόγραμμά του, γιατί είναι η κοινωνική συμφωνία, γιατί είναι μια παράταξη ανοιχτή και απευθύνουμε και σήμερα μια έκκληση σε όλη την αριστερά και στους αγωνιστές, κατά πρόσωπο και κατά φορείς, στους συντρόφους της Ανταρσίας, σε ανθρώπους που θέλουν να παλέψουν και να πούν δεν πάει άλλο, να δώσουν και από το μετερίζει της τοπικής αυτοδιοίκησης μια σοβαρή μάχη για την ανατροπή. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο, επειδή ο καθένας είναι με το πρόσωπό του, τις ιδέες του, την ταυτότητά του, γι' αυτό είμαστε και ανεξάρτητοι. Τι μας ενώνει όλους αυτούς και σε τι? Ένα πολιτικό πλαίσιο το οποίο λέει ανυπακοή σε οτιδήποτε συνεχίζει την ανθρωπιστική κρίση. Όχι στα κομμένα ρεύματα, όχι στα κομμένα νερά, όχι στη φορολογία, όχι σε όλα αυτά. Σε τελευταία ανάλυση υπάρχει ένα πολιτικό πλαίσιο, θα το δείτε, δεν είναι η ώρα να το αναπτύξουμε τώρα, θα το κάνει η παράταξη στην πορεία, το οποίο όμως συμπυκνώνεται σε ένα και μόνο ζήτημα. Τα συμφέροντα και οι ανάγκες των από κάτω είναι πάνω από τα μνημόνια, πάνω από τους καλλικράτηδες, πάνω από τους νόμους τους, πάνω και ενάντια στις δυνάμεις καταστολής τους, πάνω από οποιαδήποτε προσπάθεια να τα επιβάλλουν και να συνεχίσουν την ανθρωπιστική κρίση. Με αυτή την έννοια λοιπόν είναι μια παράταξη πραγματικά ανεξάρτητη, ξεκάθαρη στους στόχους της και μια παράταξη με τη δυναμική που της κοινωνία της δίνει σήμερα και η οποία θα βάλει με το κέρδισμα του Δήμου Νέας Φιλαδέλφειας Νέας Χαλκιδόνας ένα ακόμα λιθαράκι στην προσπάθεια του λαού μας για τη συνολικότερη ανατροπή, γιατί πραγματικά δεν θέλουμε να τρέχουμε αυταπάτες, χωρίς αυτή μικρή θα είναι η συμβολή μας. Με αυτή την ανατροπή όμως και με τη συμβολή της δική μας μπορεί πραγματικά να αλλάξει η ζωή αυτών που μας ενδιαφέρει, των από κάτω. Όχι αυτών που είναι σήμερα στις δικαστικές αίθουσες, όχι αυτών που συνεχίζουν μια πολιτική πραγματικά που διαιωνίζει την ανθρωπιστική κρίση και μας οδηγεί στο κοιάδα της κοινωνίας. Με αυτή την έννοια λοιπόν συνεχίζουμε, κάνουμε έκκληση σε όλους τους συντρόφους, είτε είναι ενταγμένοι σε φορείς είτε ανέντακτοι, με τις ιδέες τους, με το πρόσωπό του, με τις θέσεις του, να διαμορφώσουμε και να διαβρύνουμε αυτό το πλαίσιο μέχρι την τελική μάχη. Υπάρχει ένα ζήτημα που μπήκε από πολλούς. Στις 25 του Μάη το ραντεβού. Όχι. Το ραντεβού δεν είναι στις 25 του Μάη. Στις 25 του Μάη θα είναι η κορύφωση και θα είναι ένα ραντεβού για το γλέντι, για την νίκη. Το ραντεβού είναι κάθε μέρα στους δρόμους για να κάνουμε υλοποιήσιμο το ραντεβού στις 25 του Μάη. Το ραντεβού είναι στον δρόμο και στην Επιτροπή Αγώνα και συγχαρητήρια στην παράταξη που συμμετέχει για να μην κλείσει η ΟΠΗ, για να μην καταργηθεί η πρωτοβάθμια υγεία φροντίδας δωρεάν, να μην κλείσει μέσα από αυτή τη διαδικασία ούτε η ΟΠΗ της Φιλαδέλφειας. Είναι αυτοί που είναι στους δρόμους να μην περάσουν όλα αυτά τα μέτρα. Είναι αυτοί που όπως το Δεν Πληρώνω, όπως η Λαϊκή Συνέλευση, όπως αγωνιστές από την περιοχή επανασυνδέουν τα ρεύματα σε ανθρώπους που δεν μπορούν να ζήσουν. Είναι αυτοί που μαζί με εμάς έχουν πάρει την απόφαση ότι την αξιοπρέπειά μας δεν την πουλάμε,
τη διεκδικούμε και θα την κερδίσουμε και ένας κρίκος σε αυτή τη μάχη είναι η μάχη για τη δημοτική παράταξη και το κέρδισμα του Δήμου. Σας ευχαριστώ πολύ.